Δημήτρης είναι. Μάλιστα. Καλημέρα. Γιατί αυτό είναι όλη η πρίζα μου δείχνει να την επιτρέπει στο παράσιο του. Τώρα επειδή χαλαρικό είναι. Ένα κοίτα είχα. Από το τηλεφώνο. Τελείωσε αυτό το... If you have a good idea like this, you can sell more, and you take shares on the market, everything. Because the problem with audio cable was very big. And if you ask some installer here, it's not good. Don't buy. I know. And many of them, they had problems. They can't install. They had false alarm again and again. And sometimes they have a problem with the customer. Because customers complain about this. This is, for example, the light sensor. The biggest sensor, you have different types. For example, I saw in the with the leaflet that you have
25 meters between 1 and 2 or 40 meters. Depend on the sensor. The only variable is you can find a fence very well installed in which you make a shock and you see the vibration or oscillation that propagates along the fence. In other case, the fence is not well fixed there, and so the propagation of the oscillation is slower. Do we have any way to choose what? Or you can just use this one. Usually is a good Πέρα, πας το κάνεις συνέχεια. Go on the fence, you put the Το κάνεις και τα ID, θα το πάρεις, θα το site, θα το ζητήσει. Email, username, password. Αν έχεις την τόσο, μόνο το username και password. Όταν δεν όλος καλά, cloud θα έχει. Θα παίξεις κατευθείαν μόνο. Στο τι θα τώρα, το είχα πάνω το demo, αλλά το βγάλαμε για την κατάσταση. Δεν είχαν κομμάτι. Και για τα σύνια και πολύ για να δείξω. Σας δένω. Τα ονοματίζει και όταν δεν γράφει garage door, lighting, line. Είναι ωραία, πουλάει πολύ χρόνο. Μετά να το δείξει. Και αυτό είναι πολύ ωραία. Όταν σημαίνει το λί, και μου δίνει εδώ σε usually we suggest to remove one wire. Πάμε. Και ξέρεις, άδειες θα γράψετε. Ας αλλάξει αυτά που μέσα από τα θέλει αυτά. Κάτι στεγά, τα μάτια. Για να βιτρακάσω. Μπαταρία. Depends on the word. Yeah. Δεν νιώθουν, υπάρχουν και The electronics are the same. You can choose if you just grab bye. yes. It's necessary to plug this into. For this specification, how many hours you need? Go very up to 130 we must finish. 30 minutes if they want something to ask. Okay, I believe that's where we are here. Focus to SV sensor, this one. Yeah. Because I believe Yeah.
The final part is about the first part is about the sensor, and then we speak about video and audio. Very good, very good. We are we will take a video for all. Yep. We will make that. Ευχαριστούμε καταρχάς για την συμμετοχή σας. Το δεύτερο που κάνουμε με την εταιρεία Lucet, η οποία ειδικεύεται στις εφαρμογές με πλαστική οπτική ίνα. Σήμερα έγινε η αλλαγή της ώρας και αυτό καθυστέρησε και εμάς τους ίδιους από την προσέλευσή μας εδώ. Πιστεύω ότι θα ξεκινήσουμε εξηγώντας κάποια πράγματα για την παλιότερη τεχνολογία, η οποία αναφερόταν στους απλούς φράκτες του τύπου του mesh fence, όπως λέμε, και σταδιακά θα πάμε στο κομμάτι που αφορά όλων των τύπων της περιφράξης που κυκλοφορούν στην αγορά. Το σημαντικό που θα δώσουμε σήμερα έμφαση είναι το εξής. Πέραν από τους απλούς φράκτες που είχαμε χρησιμοποιήσει που χρησιμοποιόντουσαν μάλλον στα φωτοβολταϊκά, η εταιρεία εδώ και ένα χρόνο έχει αναπτύξει και μια νέα τεχνολογία, η οποία έχει στοιχεία από την παλιά και καλύπτει πια το 95% των περιφράξεων. Είτε είναι από απλούς φράκτες αυτούς που ξέρουμε όλοι από το σύρμα, είτε φράκτες οι οποίοι είναι τύπου solid, δηλαδή σκληροί. Οτιδήποτε αυτή τη στιγμή μπορεί να καλυφθεί με αυτή τη τεχνολογία, εκτός βέβαια από αυτούς που είναι από τους walls, από τείχους. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτά. Έπειτα θα πάμε να δείξουμε 5 πράγματα για προστασία υλικών και χαλκού μέσα σε καταστάσεις. Θα μιλήσουμε για μεταφορά Ethernet, δηλαδή δικτύων μέσω οπτικής ίνας, πλαστικής οπτικής ίνας, και θα πάμε κλείνοντας με μεταφορά αναλογικού σήματος βίντεο μέσω οπτικών ινών. Ειδικά για το τελευταίο, το αφήσαμε τελευταίο γιατί είναι πολύ σημαντικό και δίνει λύσεις σε περιπτώσεις που χρησιμοποιούμε για μεταφορά, χρειαζόμαστε να μεταφέρουμε σήμα βίντεο σε μεγάλες αποστάσεις. Μέχρι σήμερα όλοι χρησιμοποιούμε μπορεί να χρησιμοποιήσουμε καλώδιο YouTube, παραδείγματος χάρη, ή κάποιο RG, αντιμετωπίζοντας προβλήματα από διάφορα interference που μπορεί να έχουμε στη μεταφορά μας. Με την πλαστική οπτική ίνα αυτά τα εξαλείφουμε τελείως και μπορούμε να έχουμε πολύ καλύτερη απόδοση, καλύτερη μεταφορά και χωρίς προβλήματα. Λοιπόν, ξεκινήσουμε από την εταιρεία Lucet. Είναι εδώ πέρα ο κύριος Μάρκο Ριζέτη, είναι ο μηχανικός και αυτός που ουσιαστικά σχεδιάζει τα συστήματα αυτά στην εταιρεία. Η εταιρεία Lucet είναι κατασκευάστρια των οπτικών ινών και των υλικών αυτών και είναι η μοναδική ευρωπαϊκή εταιρεία που κατασκευάζει οπτικές ίνες. Κάποιες άλλες εταιρείες που κυκλοφορούν στην Ευρώπη πάλι και πουλάνε παρόμοιο υλικό, την οπτική ίνα και τα υλικά τα κατασκευάζει η ίδια η Lucet. Marco, thank you very much for your time here. We can start. Okay. I explain some things in our thread. We proceed with the translation or not? Yes, we will start. Δεν ξέρω, υπάρχει ανάγκη να κάνουμε μετάφραση ή μπορεί να παρακολουθήσει κάποιος τα αγγλικά χωρίς καμία... Πιστεύω ότι με μετάφραση είναι καλύτερα. Okay. Welcome to everybody and thank you to be here. Thank you also to Mike and the 3D staff to the organization of this seminar. Ο Μάρκο ευχαριστεί όλους εμάς και εσάς για τη συμμετοχή σας και την εταιρεία για την διοργάνωση του σεμιναρίου. It's very important for me to be here because I'm not a salesman, I'm a technician. I'm the project manager of all this product, and so it's very important for me to have
an exchange of idea with the view. Είναι πολύ σημαντικό. Ο Μάρκος, όπως ανέφερα και νωρίτερα, είναι τεχνικός, γνωρίζει πάρα πολύ καλά το κομμάτι αυτό, είναι ο σχεδιαστής και είναι πολύ σημαντικό γιατί θα μας δώσει πληροφορίες οι οποίες σε άλλη περίπτωση θα έπρεπε να έχουμε άλλη είδους πληροφορίες για να μπορούμε να τις πάρουμε. So I'm here to explain my product, but I hope also to learn something from your needs. Ξεκινάμε, θα μας εξηγήσει για τα προϊόντα και... Well, just a couple of words about the Lucet. Lucet is an Italian company founded in the 2000. The first year was dedicated to only research and development, the first 4 years. And then we started to make products based on the results of our development. Η εταιρεία Lucet, όπως αναφέρεται εκεί, ξεκίνησε την πορεία της το 2000. Κατασκευάζουν και σχεδιάζουν συστήματα τα οποία έχουν σχέση με πλαστικές οπτικές ίνες. This is an institutional slide, not so interesting. Okay, I think that the best way to start is to show you with a few words how the fiber optic works. Ο καλύτερος τρόπος λοιπόν για να αρχίσουμε είναι να εξηγήσουμε 5 πράγματα για το πώς δουλεύει η οπτική ίνα. Not because I want to explain you the theory of the fiber optic, but some important concept that help us during the installation. Θα εξηγήσουμε αυτά που χρειάζεται για την οπτική ίνα και υπάρχουν κάποια σπουδαία project τα οποία χρειαζόμαστε να ξέρουμε πώς ακριβώς δουλεύει η οπτική ίνα για να εξηγήσουμε και τα προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσουμε πάνω σε μια εγκατάσταση. Τη μετάφραση την κάνω ελεύθερα, πολλές φορές κάποια πράγματα που λέγονται, επειδή έχω εμπειρία πάνω στα κομμάτια αυτά, το δουλεύουμε τώρα 5 χρόνια, γι' αυτό προσπαθώ να την προσαρμόσω όσο μπορούμε και στην ελληνική πραγματικότητα. Αργότερα θα σας εξηγήσω και τι, με βάση και με τις μελέτες που έχουν γίνει από την ίδια την εταιρεία τη Lucet, πώς ακριβώς δουλεύει εδώ στην Ελλάδα, πώς δουλεύει και σε άλλα μέρη του εξωτερικού, για να πάρετε μια ιδέα τι ακριβώς υπάρχει πάνω στο κομμάτι που αφορά τις οπτικές ίνες, τις πλαστικές οπτικές ίνες. Okay, in a very simple words, what is a fiber optic? It's simply a transparent cylinder with around a reflective surface, so that you put a light and with a multiple reflection the light arrive on the other side. Όπως είναι και οι άλλες οπτικές ίνες που κυκλοφορούν, η glass optical fiber, η οπτική είναι ένας αγωγός ο οποίος είναι καλυμμένος από ένα ειδικό υλικό, μέσα από αυτόν μπορεί να ταξιδέψει φως, το οποίο με τον τρόπο που διαδίδεται μας δημιουργεί το αποτέλεσμα, δηλαδή τη μεταφορά της φωτός από το ένα σημείο της οπτικής ίνας στο άλλο. The first concept, the output signal is always lower than the input one. We have a loss during the propagation of the light. Πολύ σημαντικό. Το πρώτο που πρέπει να ξέρουμε είναι ότι το σήμα που βάζουμε στην είσοδο της οπτικής ίνας με την έξοδο, η έξοδος είναι πάντα χαμηλότερη. Υπάρχουν δηλαδή απώλειες κατά τη μεταφορά του σήματος μέσα από την οπτική ίνα. This is true for every kind of fiber optic, but what we show today is a special fiber optic. Οπωσδήποτε αυτή η μεταφορά που γίνεται δημιουργεί πρόβλημα, δημιουργεί απώλειες κατά τη μεταφορά της οπτικής ίνας, της δέσμης μέσα από την οπτική ίνα. Okay, the difference between the special fiber optic and the standard one, the one used for Datacom, telecom company, is the dimension. This fiber optic is very big, 1 millimeter, like a copper cable. Η σημαντική διαφορά από τις κλασικές οπτικές ίνες που γνωρίζουμε, τις glass optical fiber, είναι οι διαστάσεις. Αυτή η οπτική ίνα, παραδείγματος χάρη, έχει διάσταση 0,01 χιλιοστά και είναι διαφορετική τελείως από την άλλη. Οι διαστάσεις δηλαδή που έχουν οι πλαστικές οπτικές ίνες σε σχέση με τις glass optical fiber είναι διαφορετικές. Πέραν από το υλικό κατασκευής, πέραν από τον τρόπο που δουλεύει η οπτική ίνα αυτού του τύπου. What does it mean? It means that we can use a very simple instrument to make a connector.
You can find this instrument everywhere. You don't need the special tools. Πολύ σημαντικό. Οι οπτικές σύνες από γυαλί, όπως ξέρουμε όλοι, χρειάζονται ειδικό τρόπο σύνδεσης. Χρειάζονται δηλαδή άνθρωποι που έχουν εκπαιδευτεί πάνω σε αυτό με ειδικά εργαλεία για να μπορέσουν να τερματίσουν την οπτική ίνα και να μπορέσουν να τη συνδέσουν με το περιβάλλον. Οι πλαστικές οπτικές ίνες είναι τελείως διαφορετικές και για τη χρήση τους, όπως συνδέσεις και τα υπόλοιπα, μπορεί να την κάνει ένας απλός τεχνικός χωρίς να έχει ιδιαίτερες γνώσεις. What else? We use Και με απλά εργαλεία, συγγνώμη. visible light, so I can immediately verify if the fiber is broken or not, if it's properly working. And this light is not a danger for your eyes because it's not a laser light. It's a light by the LED. Το φως που διέρχεται μέσα από αυτές τις οπτικές ίνες μπορούμε να το δούμε. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να πάνε στιγμή να ξέρουμε αν λειτουργεί το σύστημα και φαίνεται πολύ εύκολα αν κάποια οπτική ίνα έχει σπάσει ή οτιδήποτε άλλο. Είναι σημαντικό να σας πω ότι αυτές εδώ οι οπτικές ίνες, οι πλαστικές οπτικές ίνες δεν είναι τόσο ευαίσθητες όσο είναι οι οπτικές ίνες από γυαλί και μπορούν να καταπονηθούν περισσότερο χωρίς να υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Some advantages of this technology. Well, some geometrical advantages about the dimension and the weight. But I think that the most important advantages are related to the electrical immunity. Why? Because πέραν από τις διαστάσεις και από τα πλεονεκτήματα που είπαμε νωρίτερα ότι μπορούν να συνδεθούν εύκολα και να δουλευτούν από οποιοδήποτε προσωπικό, το πολύ σημαντικό είναι ότι δεν επηρεάζονται από παρεμβολές. Και θα δούμε και αργότερα όταν θα μιλήσουμε για τη μεταφορά βίντεο ότι περνώντας οπτική ίνα αυτού του τύπου, αντί για καλώδιο χαλκού, είτε είναι RG είτε είναι UTP, αποφεύγουμε τελείως τις παρεμβολές. Πράγμα που είχε εμφανιστεί πάρα πολύ συχνά στα φωτοβολταϊκά πάρκα στο παρελθόν που δουλεύαμε, τα οποία σε πολλές περιπτώσεις καταστρέφονταν εξοπλισμός λόγω ότι υπήρχαν παρεμβολές από ρεύματα, διότι οι ηλεκτρολόγοι περνούσαν τα καλώδια της μεταφοράς του βίντεο μαζί με τα καλώδια του ρεύματος. so it's a natural insulator. It's not a cable well done or well shielded. It's impossible, physically impossible to deliver electrical power on this kind of fiber. Δεν μπορεί λοιπόν σε καμία περίπτωση να μεταφερθεί οποιοδήποτε τύπου ηλεκτρικό ρεύμα πάνω σε αυτό το πλαστικό. Φανταστείτε ότι είναι σαν μία πετονιά, ξέρουμε από το ψάρεμα. Είναι ένα πλαστικό, δεν μπορεί να αναπτυχθεί καθόλου από υπαγωγή πάνω ρεύμα, άρα που σημαίνει ότι είναι τελείως μονωμένο από το περιβάλλον το εξωτερικό. So it doesn't suffer any kind of electromagnetic interference. It's not possible to have electromagnetic interferences here. Δεν υποφέρει λοιπόν από κανενός τύπου interference, κανένας τύπου ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία από το εξωτερικό περιβάλλον. Άρα που σημαίνει ότι μπορεί να περαστεί και να το περάσουμε οπουδήποτε, όπου μας βολεύει, όπου έχουμε τη δυνατότητα να περάσουμε καλώδια μέσα στο σύστημα. And more, you can put this fiber in conduits where already exist power supply cables, saving time and money during the installation. Άρα λοιπόν με βάση αυτό μπορούμε μέσα στα υπάρχοντα κανάλια, τα οποία υπάρχουν σε μια εγκατάσταση, αφού μας φωνάξουν να κάνουμε εγκατάσταση είτε βίντεο είτε οτιδήποτε άλλο, να περάσουμε την οπτική ίνα χωρίς κανένα φόβο. And another very important thing, this isolate your equipment against lightning during the storm. Lighting, electrical... Yes, και είναι τελείως αναίσθητη και σε προβλήματα που μπορούν να δημιουργηθούν από κεραυνούς. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολλές φορές μας παραπονιούνται οι πελάτες ότι γίνεται μια καταιγίδα κάτι και καταστρέφονται κάμερες, καταστρέφεται εξοπλισμός. Με την οπτική ίνα δεν έχουμε τέτοιο θέμα, διότι δεν μπορεί να μεταφερθεί τίποτα. In Italy, mainly the south part, due to the change of the weather condition, we have more and more problem with storm electromagnetic discharge. So
a lot of people are replacing the old installation with the plastic optical fiber, both for video replication, both for serial data transmission, and so on. Στην Ιταλική αγορά, που μοιάζει με την ελληνική με βάση αυτά που έχουμε δει, ειδικά στο Νότο έχουν μεγάλο πρόβλημα με κεραυνούς, με τέτοια προβλήματα. Και ήδη, ας πούμε, εκεί αντικαθιστούν τα καλώδια που έχουν με οπτικές ίνες προκειμένου να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα αυτά. Εδώ είναι πολύ έντονο το πρόβλημα. Χθες μάλιστα είχα μία συζήτηση με κάποιον πελάτη από κάποιο νησί. Έγινε χθες το πρωί που χάλασε ο καιρός, πέσαν κάποιοι κεραυνοί και καταστρέψανε. Πήρανε μόντεμ, πήρανε κάμερες, πήρανε πολλά πράγματα. Okay. As I told you before, the input signal is different from the output one. We have a loss during the propagation. This is the unit measurement, the dB, that show this power decrease. Όπως λοιπόν σε άλλες περιπτώσεις, για να μετρήσουμε την ισχύ χρησιμοποιούμε τη γνωστή μονάδα, τα dB. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε την εξασθένηση που θα έχουμε στο φως που θα περάσει μέσα από την οπτική ίνα για να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε κάποια εγκατάσταση. So just for your reference, you can consider that 100 meters have an attenuation of 10 dB. It is important to remember this because in our manuals we often speak about the sensitivity of the system in terms of dBm. Λοιπόν, όπως ξέρουμε για τα καλώδια της τηλεόρασης π.χ. υπάρχει συγκεκριμένη εξασθένηση ανά 100 μέτρα. Είναι πολύ σημαντικό να το γνωρίζουμε αυτό, γιατί θα δούμε και στα μάνουαλ μας θα αργότερα όταν θα πάμε να τα δούμε, ότι ξέροντας ότι παραδείγματος χάρη η απόσβεση πάνω στην οπτική είναι 10 dB στα 100 μέτρα και ξέροντας πόση ίνα έχουμε βάλει, το μήκος της ίνας που έχουμε τοποθετήσει, θα μπορέσουμε να μετρήσουμε την εξασθένηση που έχουμε. Αποδεκτή εξασθένηση, θα το πει και παρακάτω ο Μάρκος, είναι μέχρι 30 dB. Why is it important to remember this? Because we have an intrinsic attenuation of the fiber. It's a physical phenomenon. But we can also introduce an attenuation if we make unwanted bands on the fiber. Πολύ σημαντικό. Βέβαια το φως όταν περνάει μέσα από την οπτική ίνα υπάρχει εξασθένηση που οφείλεται σε φυσικά αίτια από την ροή του φωτός από τη μία άκρη στην άλλη της οπτικής ίνας. Πολύ σημαντικό όμως για τη δουλειά μας είναι και η ακτίνα κάμψης που έχουμε κατά την ώρα που περνάμε την οπτική ίνα για να την χρησιμοποιήσουμε. Είναι σημαντικό λοιπόν ότι η κάμψη της οπτικής ίνας δημιουργεί εξασθένηση. Και αυτό πρέπει να το λαμβάνουμε υπόψη μας σε κάθε κατάσταση που κάνουμε. So, this is the same fiber, this is the measurement of the power without any strange bands and with a very strong band. We have a decrease of the power equals to 30 meters of fiber. Για να το δείξουμε αυτό, όπως δίνει και το παράδειγμα, χρησιμοποιεί μια κουλούρα 300 μέτρων, το οποίο έτσι όπως έχουμε πει ήταν γύρω στα 30 dB, μας δίνει 27 και 37 το όργανο, ενώ στην άλλη περίπτωση με μια κάμψη που έχουμε κάνει εκεί, έχουμε ήδη μεγαλύτερη απόσταση και φαίνεται στην φωτογραφία. We are speaking about bands with a very short bending radius. Look, when I bend this fiber, I can see an increasing light that come out from the fiber itself. Okay? So, αυτή εδώ παίρνει μια διαφανή οπτική ίνα, την οποία την δίνουν για ειδικές περιπτώσεις και φαίνεται ότι όσο πιο δυνατά, μάλλον όσο πιο μικρότερη γωνία αφήνουμε, τόσο πιο πολύ υπάρχει εξασθένηση στο σύστημα. Αυτό είναι χρήσιμο γιατί αργότερα που θα μιλήσουμε για την προστασία στους φράκτες, θα δούμε ότι είναι πολύ κρίσιμο μέγεθος και όταν κάποιος κάνει μια εγκατάσταση με τέτοιο είδους υλικό, πρέπει πάντα να ξέρει τι ακτίνα κάμψης δίνει στην οπτική ίνα προκειμένου να μην έχει προβλήματα κατά την εγκατάσταση. Please note, we have not break the fiber. Okay? We have only changed its attenuation, so the fiber is very robust. So don't worry during the installation. The important thing is that we make a check after the installation to eliminate all the unwanted bands.
στις άλλες οπτικές ίνες που ξέρουμε του γυαλιού, άμα την κάμψει η σέλιδα της σπάσεις. Αυτή εδώ δεν έχει πρόβλημα, δεν σπάει η οπτική ίνα. Το πρόβλημα είναι ότι όσο μεγαλύτερη είναι η κάμψη, τόσο μεγαλύτερο πρόβλημα έχουμε στην εξασθένηση, δηλαδή στη ροή του φωτός από τη μία άκρη στην άλλη. Και αυτό είναι το σημαντικό μέγεθος που πρέπει να κοιτάξουμε σε αυτή την περίπτωση. This phenomenon is the base of a lot of plastic optical fiber sensors. When you bend the fiber, you deform the fiber, you have a change in the light transmission, and the sensor detects this as an arm, for example. Με τη χρήση των optical sensor που χρησιμοποιούμε για την οπτική ίνα, το φαινόμενο της κάμψης δημιουργεί μεγαλύτερη εξασθένηση και θα πρέπει μετά ανάλογα οι sensors να ρυθμιστούν, έτσι ώστε να έχουμε το μέγιστο αποτέλεσμα. So what I mean now with the unwanted bands, like this one, on the fence, like this one, look here, it's a micro bands, or inside the enclosure. Just very simple to see this kind of problem. Just a bit of attention and there's no problem. Όπως λέμε για τις φωτογραφίες, η φροντίδα που πρέπει να έχουμε κατά την τοποθέτηση οπτικής ίνας είναι να μην δημιουργούμε μεγάλες ακτίνες κάμψης. Εδώ μας δίνουν από τις φωτογραφίες μια τοποθέτηση η οποία έχει γίνει σωστά και μια τοποθέτηση η οποία έχει γίνει λάθος. Σημαντικό, αν θα δείτε, ακόμα και στο βίσμα που μπαίνει μέσα στο σένσορα, έχει σημασία πώς θα βγει έξω από το κουτί και χωρίς να σπάσει και να δημιουργήσει attenuation, δηλαδή εξασθένηση από αυτή την περίπτωση. Ο τρόπος στήριξης ακόμα και πάνω στο φράχτη, στη συγκεκριμένη περίπτωση, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Είναι σημαντικά όλα αυτά, γιατί αν η κατάσταση γίνει με το σωστό τρόπο, δουλεύει αμέσως. Το σύστημα είναι, πέραν ότι είναι εύκολο στην τοποθέτησή του και εύκολο στον τερματισμό του, είναι και αξιόπιστο. Αρκεί να ακολουθούν κάποιοι κανόνες από την αρχή, έτσι ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα του τύπου να έχουμε εξασθένηση πάνω από αυτό που πρέπει και να μην μπορούμε να ρυθμίσουμε το σένσορα έτσι ώστε να πάρουμε αυτό που πρέπει να πάρουμε για να μπορέσει να είναι ευαίσθητο. And the last slide is about the connection. I will show you the kit. I invite you during the break to try to make a connector here. It takes just 30 seconds, and also my daughter, 9 years old, is able to do it. Look, you have just to cut the fiber, strip the jacket, put the connector, and finish the surface. Nothing else. Πολύ απλό πολύ απλό το εργαλείο για να μπορέσουμε να τερματίσουμε την οπτική ίνα. Καμία σχέση με αυτό που ξέραμε για τις Glass Optical Fiber. Χρησιμοποιούμε ένα βαλιτσάκι που μας δίνει η εταιρεία, το οποίο έχει απλά εργαλεία που τα ξέρουμε όλοι μας και από άλλες χρήσεις. Κόβουμε το καλώδιο, το δίνουμε, το βγάζουμε δηλαδή το εξωτερικό που έχει πάνω το μαύρο παραδείγματος χάρη. Περνάμε στο συνδετήρα και έπειτα γυαλίζουμε την οπτική ίνα με ένα ειδικό γυαλιστικό που έχει, προκειμένου να γίνει τελείως λία στο σημείο που εφάπτεται με το LED φωτισμού για να μπορέσει να μεταφερθεί σωστά το φως από την σένσορα στην άλλη άκρη. Είναι κοινό και ένας που βάζει οποιοδήποτε τύπου φύς ξέρει να το βάλει αυτό το πράγμα. Δεν χρειάζεται δηλαδή κανενός είδους παραπάνω, κάτι παραπάνω να ξέρει. Είναι απλό για όλους. Και είναι σημαντικό διότι πολλές δουλειές εδώ στην Ελλάδα που ζητάνε οπτικές ίνες δεν γίνονται γιατί είναι και δύσκολο. Είναι λίγοι άνθρωποι που δουλεύουν οπτικές ίνες, τις κλασικές οπτικές ίνες στην αγορά. Okay. So explain something about optical fiber and what is the difference about Okay. The last thing is always possible to make to repair the fiber on the field. Please note you can touch the fiber with your finger without any kind of problem. And on the field, in 1 minute, you can repair a fiber, is a one, cut it. But remember that when you repair it, you introduce an additional loss. Υπάρχουν εξαρτήματα τα οποία μπορούμε να μειώσουμε και την ένταση του φωτός και μας λέει ο Μάρκο ότι
αυτά τα εξαρτήματα που βάζουμε διάμεσα, παραδείγματος χάρη όταν κοπεί μια οπτικίνα και πάμε να την ενώσουμε, γιατί δεν την πετάμε άμα κοπεί, την ενώνουμε. Όλα αυτά τα πράγματα δημιουργούν κάποια εξασθένηση και πρέπει κατά την ώρα που κάνουμε αυτή τη δουλειά να υπολογίζουμε τι εξασθένηση έχουμε και τι μήκος οπτικής ίνας έχουμε. Ένα παράδειγμα θα σας πω, αυτό είναι σημαντικό. Λέμε ότι ο σένσορας μπορεί να καλύψει 250 μέτρα. Κανονικά ο κατασκευαστής δίνει 300 μέτρα. 250 λέμε γιατί υπολογίζουμε ότι η οπτική ίνα στη ζωή της μπορεί να κοπεί και μία και δύο και τρεις φορές. Τι σημαίνει αυτό? Αν εγώ θελήσω να βάλω 300 μέτρα, θα είμαι στο όριο. Αν κοπεί μια φορά η οπτική ίνα, ίσως την ενώσω. Τη δεύτερη θα έχω πρόβλημα. Αν την κάνω όμως με maximum 250, θα έχω τη δυνατότητα 3 και 4 φορές να την ενώσω και να μην χρειάζεται να αλλάξω όλη την οπτική ίνα. So when you make an installation, it's better to keep a bit margin in the power for future repairing of the fiber. So my suggestion is not to use all the maximum distance available for this system, but a bit less in order to make future repairing of the fiber. Συγγνώμη, τρέχω και εγώ λίγο, γιατί αυτό που είπα προηγουμένως, αυτό μας εξήγησε και ο Μάριος, ότι πρέπει να υπολογίζουμε πάντα την εγκατάσταση. Γι' αυτό με ρωτάνε πολλοί τεχνικοί που μιλάμε, γιατί αφού γράφει μέσα 300 να το κάνουμε 250. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Έχω δει δηλαδή πολλές εγκαταστάσεις, υπήρχε εγκατάσταση στην οποία πηγαίναν και την κόβανε επίτηδες. Δηλαδή έγινε η εγκατάσταση και πήγαν και κόβανε επίτηδες να του δίνουν αλάρμ προκειμένου να τον αναγκάσουν να το βγάλει το σύστημα. Αν λοιπόν το είχε βάλει 300 μέτρα, μετά θα έπρεπε κάθε φορά να αλλάζει την οπτική ίνα. Με αυτόν τον τρόπο καταφέρνει και την κρατάει την οπτική ίνα για αρκετά κοψίματα, έτσι ώστε να μπορέσει να κάνει τη δουλειά του χωρίς να ξοδεύει. Λοιπόν, προσέξτε κάτι. Είναι σημαντικό. Χρησιμοποιώντας την οπτική ίνα 4 χρόνια μέχρι τώρα, στην αρχή εδώ στην Ελλάδα φοβόμασταν τον αέρα. Άρα λέγαμε στο πελάτη ότι μην πάρεις αυτό που οι Ιταλοί έχουν σαν maximum ευαισθησία, πάρε το μικρότερο, γιατί εδώ ας πούμε σε ένα νησί έχουμε πάρα πολύ αέρα και μπορεί να δίναμε false alarm λόγω της έντασης του αέρα. Σταδιακά φτάσαμε και ανάλογα βέβαια και το είδος του φράκτη που είναι σημαντικό, θα το πει και ο Μάρκος αργότερα, ότι πρέπει από την αρχή το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε να καταλάβουμε τι είδους φράκτη έχουμε. Μπορεί οι φράκτες να έχουν το ίδιο υλικό φτιαγμένοι, όμως έχουν διαφορά. Το στενάζι κάτω πώς είναι? Είναι τεντωμένος? Είναι χαλαρός? Έχει ενδιάμεσα σύρματα το οποίο το κρατάνε? Είναι solid, δηλαδή χοντρός? Πρέπει κάθε φορά το πρώτο πράγμα και το 90% της εγκατάστασης είναι να καταλάβουμε τι είδους υλικό έχουμε. Άπαξ και το καταλάβουμε αυτό, μετά θα κάνουμε τη δουλειά μας χωρίς προβλήματα και με τον οικονομικότερο τρόπο. Okay. Questions about this short intro? Εδώ τελειώνει η παρουσίαση του κομματιού που αφορά το πώς δουλεύει η οπτική ίνα. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις που θέλετε να κάνετε τον Μάρκο να μας πει κάτι? Μάλιστα. Σας δώσω. Δεν πειράζει, νομίζω είμαστε μικροί, θα με ακούτε όλοι. Ήθελα να ρωτήσω πόσα decibel χάνουμε στην κάθε ένωση. How many decibel we lose for each joint? So, 2 dB. more or less equals to 20 meters of fiber. Δηλαδή κάθε connectorization που κάνουμε, κάθε connector που βάζουμε, χάνουμε περίπου 2 dB. Κάτι άλλο? Διαφορά θερμοκρασίας επηρεάζει. We have any effect from temperature? No. No. The fiber can work from less 40 up to 85 degrees. Without any... Δεν έχουμε καμιά... Συστέρεται και διαστέλλεται. Πώς? Συστέρεται και διαστέλλεται η οπτική ίνα. We have problem with the contraction. Contracts or expands. From hot temperature or not? No, with hot temperature the fiber became more flexible. So our specification is up to 60 degrees in order to be sure that the sensor will works well.
Για την οπτική είναι μαλακώνει κατά κάποιο τρόπο. Τώρα με τη θερμοκρασία, με το σένσορα μπορεί να υπάρχει κάποια επίδραση. Από τις δικές μας παρατηρήσεις εδώ στην Ελλάδα, από εγκαταστάσεις που έχουν γίνει, δεν είχαμε ποτέ τέτοιο πρόβλημα. Δηλαδή πρόβλημα όσον αφορά θερμοκρασία. Εξάλλου, η περιοχή από μείον 40 βαθμούς που είναι μέχρι 50 βαθμούς, ας πούμε, στη θέση, πιστεύω δεν υπάρχουν τέτοιες συνθήκες εδώ στην Ελλάδα, αλλά δεν τίθεται θέμα. Ακόμα και σε ακραίες περιπτώσεις. Μια ακραία περίπτωση είναι, ας πούμε, να υπάρχει ένα φωτοβολταϊκό πάρκο ή μια εγκατάσταση σε ένα μέρος στη Βόρεια Ελλάδα, το οποίο πιάνει πάρα πολύ κρύο. 40 βαθμούς δεν φτάνουμε ποτέ, μείον 40 βαθμούς είναι δύσκολο. Είναι απαραίτητη η μόνωση όταν κάνουμε ένα connector, ας πούμε, έξω στο περιβάλλον. Τι εννοεί? Το connector, ας πούμε, πρέπει να το μονώσουμε αυτό το πράγμα. Είναι στεγανός ο connector, δηλαδή το νερό δεν θα επηρεάσει? Όχι, όχι τίποτα. Το νερό τίποτα. You have part of we need to insulate the connector, but we have a problem with water. You can put it in the water. It's better for the connector. Because you reduce the air interface between the fiber. No problem. Για πληροφόρησή σας, υπάρχουν πελάτες που έχουν αγοράσει οπτικές σύνες για παραδοσιακά, για τα σπίτια που κρατάνε, για τα διατηρητέα που λέμε, τα οποία δεν μπορούσαν να περάσουν καλώδια και περνάγανε μέσα από τις υδροροές οπτική ίνα. Και σε πισίνα έχουν περάσει. Δηλαδή είχαμε παραγωγή που περάσαν από πισίνα οπτική ίνα. Δηλαδή το νερό να ρέει κανονικά. Όχι, όσον αφορά την οπτική ίνα, κανένα πρόβλημα. Το ζήτημα είναι όταν θα αρχίσει να κάνεις τη σύνδεση, αν αυτή το κονέκτορα περάσει από εκεί νερό. Όχι, κανένα πρόβλημα. Αν θα το δείτε μετά, θα το πιάσετε στα χέρια σας, θα το δείτε. Είναι σαν ένα σωληνάκι το οποίο ουσιαστικά τοποθετεί την οπτική ίνα σε ένα σημείο προκειμένου να γυαλιστεί και να εφαρμόσει καλά πάνω στο λέιερ. Είναι πολύ απλό, δεν έχει τίποτα ηλεκτρικό. Η σύνδεση όμως δεν θα οξυδωθεί στο εξωτερικό περιβάλλον. Όχι, τίποτα. Οξύδωση εννοείς του connector. Όχι, τίποτα. Το εξωτερικό περιβάλλον, αν εννοείς μέσα στο κουτί. Εννοώ σε ένα αμφιβράκτη, εντάξει, σε ένα σηματόπλεγμα, κόπηκε. Τη συνδέσαμε, βάλαμε ένα connector, δεν χρειάζεται να μονωθεί. Όχι. Χύμ, ανοιχτό. Τίποτε άλλο που θέλουμε να ρωτήσουμε πάνω στο κομμάτι αυτό, κάτι με τις εξασθενήσεις. Σημαντικό για την εξασθένηση είναι το εξής, ότι πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι στα 300 μέτρα η οπτική ίνα από την κατασκευή της έχει 30 dB απώλεια, που σημαίνει ότι ο sensor στα 30 dB δουλεύει σωστά. Από εκεί και πέρα μετά, κάθε σύνδεση που κάνουμε ή κάθε προέκταση που κάνουμε προσθέτει εξασθένηση και πάμε σε σημεία τα οποία ο sensor από ένα επίπεδο και μετά ίσως να μην μπορεί να δουλέψει. Σημαντικό, όταν χτίζονται τέτοιου είδους εγκαταστάσεις, από την αρχή να έχει υπολογιστεί το maximum της εξασθένησης που έχουμε. Please note also that this cable have an anti-UV treatment, so you can use it under the sun without any problem for gas. Η οπτική είναι η μαύρη που θα δείτε και όταν θα κάνουμε διάλειμμα. Είναι UV resistant, δηλαδή δεν έχει πρόβλημα με τον ήλιο, δεν έχει πρόβλημα να εκτεθεί σε εξωτερικό περιβάλλον. Είναι τελείως, δεν επηρεάζεται δηλαδή. Και αυτό το αναφέρουμε διότι υπάρχει και μια δεύτερη οπτική ίνα, η οποία είναι φτηνότερη, χρησιμοποιείται σε εσωτερικές εγκαταστάσεις και δεν έχει αυτό το πλεονέκτημα. Παραδείγματος χάρη, θα δείτε μια οπτική ίνα που υπάρχει σε μπλε χρώμα, η οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μέσα σε κανάλια, μέσα σε εσωτερικό χώρο, μέσα σε υδροροές, η οποία αυτή αν θα εκτεθεί στον ήλιο μετά από κάποιο καιρό θα χαλάσει. We made a lot of tests of aging of this kind of fiber, of these, the fiber of some competitors, and we can certify that our fiber for a simulation of 20 years has no any decreasing in the transmission. Συγκρίνοντας τις οπτικές ίνες και έχουν κάνει μια μελέτη και έχουν βρει ότι τουλάχιστον για 20 χρόνια η οπτική ίνα αυτού του τύπου δεν θα έχει εξασθένηση στην εκπομπή. Δηλαδή ουσιαστικά θα έχει αρχίσει η εξασθένηση του LED του sensor, αλλά η οπτική ίνα δεν θα επηρεάζει την εκπομπή του φωτός. We also made a test in salt water without any problem for gas. Και σε νερό και οπουδήποτε έχει δοκιμαστεί δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα.
translate and sometimes I the next one. Okay, we're gonna continue. Now is the Έχουμε χωρίσει την παρουσίαση σε διάφορα σημεία. Ξεκινάμε λοιπόν τώρα να μιλήσουμε για την περιμετρική προστασία. Εδώ είναι και γιατί είχαμε κάνει ένα σεμινάριο στην Αθήνα πριν 2 χρόνια πάνω στο κομμάτι αυτό. Τότε είχαμε μιλήσει, δεν υπήρχε τεχνολογία που θα μιλήσουμε σήμερα για τους φράχτες τους σκληρούς. Για τους φράχτες δηλαδή που δεν είναι σειρματόπλεγμα, αλλά είναι κάγκελα ή είναι κάτι άλλο. Τώρα λοιπόν θα δώσουμε έμφαση παρακάτω στο κομμάτι που αφορά γενικά τους φράκτες, είτε είναι κάγκελα, είτε είναι οτιδήποτε άλλο, η οποία η καινούργια αυτή τεχνολογία εδώ και ένα χρόνο δουλεύει ήδη και είναι, υπόσχεται πάρα πολύ καλή δουλειά με χαμηλό κόστος. Okay. So we are using the properties of the fiber to make different products. Some one for the transmissions, like CCTV, and some other for sensor for security. We have sensor for perimeter, for copper protection, and for photovoltaic protection. We start. Μπορούμε να δούμε εδώ πέρα τις εφαρμογές που χρησιμοποιείται οπτική ίνα. Αναλύτης είναι η μεταφορά, όπως είπαμε, αναλογικού σήματος βίντεο, η περίπτωση για την προστασία των στους φράκτες με τη χρήση της οπτικής ίνας, αντικλεπτικά για καλώδια χαλκού. Θα δείτε μια εφαρμογή με φρεάτια τα οποία περνάνε καλώδια χαλκού και μπορούμε να προστατεύσουμε ώστε να μην πάνε να αφαιρέσουν τα καλώδια. Και βέβαια η πρώτη εφαρμογή που έγινε με οπτική ίνα που ήταν τα αντικλεπτικά για τους ηλιακούς ηλέκτρες. Η Lucent ξεκίνησε τη δουλειά αυτή φτιάχνοντας την πρώτη εφαρμογή τότε, περνώντας την οπτική ίνα από ηλιακά πάνελ προκειμένου να προστατεύσει από κλοπές τα ίδια τα πάνελ. Okay. So the first application is the perimeter protection. Πιο σημαντική αυτή τη στιγμή και νομίζω και η πιο ενδιαφέρουσα για την ελληνική αγορά είναι η περιμετρική προστασία με τη χρήση της οπτικής ίνας. I'm going to show you that with the same kind of fiber and with the same electronics we can protect different kind of fences. Με την ίδια λοιπόν οπτική ίνα που χρησιμοποιούμε μπορούμε να προστατεύσουμε διαφορετικών τύπων φράχτες. Και οποιοδήποτε τύπος φράχτη μεταλλικό μπορούμε να το προστατεύσουμε. So I will show you how to protect a rigid fence like this one. This is an Orsby or Keller, but we can use also data fence. We have mesh fences, and then I would like also to show you a new application we are developing just to have a feedback from you about what happens here in Greece. Όπως φαίνεται και από τις φωτογραφίες, σε φράκτες solid όπως λέμε, δηλαδή κάγκελα, σε mesh fence που λέγονται αυτά τα μετασύρματα και ακόμα και σε φράκτες οι οποίοι είναι προσωρινοί, δηλαδή μπορεί να αφαιρεθούν. These are the electronic boards we will use. The same you have here. This one is the basic, sensitive to strong events on the fiber, and this one is the more advanced solution. Αυτές είναι οι δύο συσκευές λοιπόν που χρησιμοποιούμε σαν sensors για, αυτή την, για την περιμετρική προστασία. Ο πιο παλιός, ο Light Fence Light, το ξέρει ο κόσμος προλάβει γιατί έχει κυκλοφορήσει εδώ στην Ελλάδα, και το πιο καινούργιο μοντέλο που είναι ο Light Fence. Ο ένας με τον άλλον, η διαφορά τους είναι στην ευαισθησία. Both of them are plug and play. So you have just to follow the manual, install the fiber, connect the electronic boards, and the system already works. This is very simple, this is more intelligent, make an analysis of the signal and so on, but you have to do nothing. Πολύ απλώς η λειτουργία του, plug and play όπως είπε ο άνθρωπος. Σημασία έχει ότι η διαφορά μεταξύ του Light και του Light Fence
πέραν της ευαισθησίας είναι και το γεγονός ότι ο LightFan μας δίνει τη δυνατότητα να πάρουμε και μετρήσεις και να δούμε την εξασθένηση που έχουμε πάνω στο σύστημα με την οπτική ίνα. This is important because some other products or some other technologies on the market require the calibration at the installation, during the installation. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να το ξέρουμε γιατί πολλά υλικά που κυκλοφορούν στην αγορά χρειάζονται να καλυμπραριστούν, να σεταριστούν δηλαδή σωστά την ώρα που κάνουμε την εγκατάσταση. And they also need maintenance to follow possible change in the fence, in something, vegetation or... Βέβαια χρειάζεται κατά τη συντήρηση των υλικών να ακολουθούμε κάποια σειρά προκειμένου να μπορέσουμε να... The bigger one has some more function. The more interesting is that you can set the level of sensitivity and you can record the data on an SD card selector. If you have an alarm, if you have any kind of problem, you can send us the SD card, we can read and we can say you what happened. Λοιπόν, στην εικόνα φαίνεται το πρώτο διάγραμμα του μεγάλου σένσορα, του LightFan. 4 επίπεδα ευαισθησίας, που εξαρτάται βέβαια πώς έχουμε περάσει την οπτική ίνα και πώς ακριβώς το ρυθμίζουμε. Η SD κάρτα, η οποία ουσιαστικά δεν κάνει αυτό, παίρνει δεδομένα από το σύστημα και μπορούμε ανά πάσα στιγμή αυτά τα δεδομένα να τα στείλουμε στην εταιρεία προκειμένου να μας ενημερώσει για τι είναι καλύτερο στην ευαισθησία πάνω σε αυτό το σένσορα. Παραδείγματος χάρη, φτιάχνουμε ένα φράχτη, για ένα μήνα παίρνουμε τα στοιχεία μέσα στην SD κάρτα. Αυτή η κάρτα διαβάζεται μόνο από την ίδια τη user, τη στέλνουμε στην Ιταλία και μας λέει ότι για τη δική σας εγκατάσταση, γιατί όπως είπα και νωρίτερα πρέπει οπωσδήποτε να γνωρίζουμε τι είδους φράχτη έχουμε, για τη δική σας εγκατάσταση το πιο κατάλληλο επίπεδο είναι το νούμερο 1 ή το νούμερο 2 ή το νούμερο 3, ανάλογα. Γιατί υπάρχουν μηχανήματα τα οποία αναλύουν τις δονήσεις που δέχεται το σύστημα και μας δίνουν τη μέγιστη, την καλύτερη λύση γι' αυτό. Moreover, the board arrives to you with the settings made in factory, so you don't have to do nothing, but it's possible with the display in the menu to make a fine-tuning for a special application or if you have some special requirements. Το προϊόν φτιάχνεται στο εργοστάσιο έτσι όπως το βλέπουμε, αλλά μπορεί να γίνουν και μεταβολές όπως είπαμε αφού πάρουμε τα στοιχεία, ανάλογα με το ειδικό project που έχουμε. And moreover, the bigger board have inside a power meter, so an instrument that is able to measure the power of the fiber, the optical power. Consider that an instrument like this on the market costs 400 or 500 euros. You can find on this board it for free. Σημαντικό. Στις παλιότερες εκδόσεις, όταν ερχόταν το βαλιτσάκι με τα εργαλεία, υπήρχε και ένα βαλιτσάκι που είχε παραπάνω τιμή, μαζί με ένα όργανο το οποίο έκανε τη δουλειά που κάνει τώρα απευθείας πάνω στην πλακέτα η ίδια η εταιρεία. Αυτό είναι ένα power meter το οποίο κατά την εγκατάσταση μας βοηθάει να ξέρουμε τι εξασθένηση έχουμε και να ρυθμίσουμε την οπτική μας ίνα χωρίς να χρειαστούμε κάποιο εξωτερικό όργανο και το προσφέρουμε χωρίς κάποιο κόστος. And this is very important during the installation because I prepare the fiber along the fence, or I prepare the sensor, I prepare the bolts, then I activate this function, and during the installation I can monitor each operation I do on the fiber. So I can immediately see if I'm doing something wrong and correct it immediately. Πολύ σημαντική λειτουργία του οργάνου αυτού. Κατά την εγκατάσταση λοιπόν μπορούμε βήμα-βήμα να ελέγξουμε την εγκατάστασή μας και να μετράμε το attenuation έτσι ώστε να έχουμε σωστή εφαρμογή. Από εμπειρία, σε πολλές περιπτώσεις πελάτες που περνάγανε και 250 μέτρα οπτική ίνα ή και 200 μέτρα οπτική ίνα, την πρώτη φορά ειδικά, παίρνανε ένα μήνυμα από το σύστημα το οποίο έλεγε long distance. Ή παίρνανε μια εξασθένηση που ήταν μεγαλύτερη από αυτό που δίνει ο κατασκευαστής για την οπτική ίνα. Έχοντας λοιπόν στα χέρια μας αυτό το όργανο απευθείας, μπορούμε την ώρα που περνάμε την οπτική ίνα να ελέγχουμε τι εξασθένηση θα έχουμε προκειμένου να γίνει η εγκατάσταση με τις προδιαγραφές που πρέπει ώστε να μας δώσει τη μέγιστη, να μην έχουμε false alarm, να έχουμε και τη μέγιστη τη ευαισθησία που πρέπει να έχει το σύστημα.
So we can see now the protection of the rigid fences. Θα μιλήσουμε τώρα για rigid, λένε αυτό που λέμε εμείς εδώ πέρα κάγκελο, το χοντρό. Just some example, this is the beta fence I told you before. This is also in Keller, this is quality. There are a lot of kind of rigid fence installed everywhere. Κάθε φράκτης είναι διαφορετικός, ακόμα και από το ίδιο υλικό να είναι φτιαγμένος. Που σημαίνει ότι θα συναντήσουμε πάρα πολλών ειδών φράκτες. Γι' αυτό κιόλας από την αρχή